Μπατατζίμ υποδοχή, πρώτος χρόνος στο μπλοκ του Ανδρεάδη ο Γκρέιχαμ. Κοντραμπάλα ο ΠΑΟΚ με πάιπ του Σαφράνοβιτς. 3-2. Σακόγλου. Τσαδίμας υποδοχή, πέτει γρήγορο παιχνίδι, άμυνα Σαφράνοβιτς. Πασέρο Γκαράζ δεν αφήνει τον Πέτκοβιτς. Σακόγλου διαγώνια. Εξαιρετικά αντιδράει ο Τζελάτης, έρχεται τον Μπατατζίμ. Μπλοκ Ντάντε. Ντάντε. Τσαδίμας, επιλογή του Γεωργίου, ο Πέτη πάνω από τον μπλοκ, ο Ντάντε πρόλαβε. Με μανσέτα γυρίζει ο Πέτκοβιτς και παίζει ο Σαφράνοβιτς πολύ έξυπνα για το μπλοκάουτ και το 7-4. Και τώρα Τζελάτης διαγώνια, out ο επόπτης μέσα από Παπαδογούλας. Τρίτο σερβίς του Γεωργίου, Ντάντε υποδοχή με δάχτυλα, πήρε και την επίθεση, το μπλοκ λειτουργήσε. Μπατατζίμ πρώτη επαφή, Πέτη τελευταία, όλα 14. Ντάντε φωτοβολίδα, Μπατατζίμ υποδοχή, πρώτος χρόνος στο μπλοκ ο Γκρέιχαμ. Τζελάτης έξω χωρίς επαφή στο μπλοκ, έχω την εντύπωση. Αυτό λέει Παπαδογούλας. 17-14 από 14 όλα. Πέτκοβιτς, Πέτη με δάχτυλα, Μπατατζίμ. Γκαράς πρόλαβε και Σακόγλου με το πόδι ο Παπάζογλου. Τσαδίμας, πλασέ στον Πέτκοβιτς ο Πέτη. Κακή πάσα για Σακόγλου, πλασέ Τσαδίμας, η πιο μεγάλη στη διάρκεια φάση. Και Μπατατζίμ λάθος. 21-16. Με κεφαλιά ο Ντάντε εδώ πήγε να σκοράρει από τον μπλοκ και ανέβηκε ο Πέτη. Πολύ καλό παθητικό μπλοκ ο ΠΑΟΚ. Σαφράνοβιτς πάσα για Ντάντε. Εδώ ο Σαφράνοβιτς δείτε τι κάνει, παίζει με πάσα σε κίνηση στον Ντάντε. Σακόγλου, δεν τελειώνει το σετ, το τελειώνει με μπλοκάουτ 25-20. Γεωργίου, πάλι Πέτη, έφυγε από τον μπλοκ, έβγαλε άμυνα ο Ανδρεάδης και προλαβαίνει ο Ντάντε να γυρίσει και ο Σαφράνοβιτς να περάσει και να δυσκολεύσει τον Αγγελόπουλο. Και ανεβαίνει ο Πέτη για τον πόντο έκτο του Παμοχαϊκού, 16. Πέτη, Γκαράς δύσκολα έδωσε υποδοχή για πρώτο χρόνο στον Σμαραγδί. Κοντραμπάλα, Αγγελόπουλο στο μπλοκ, Γκαράς δεν μπόρεσε, 12-10. Πρώτη ζώνη Σακόγλου, έβγαλε ο Γκρέιχαμ. Τζελάτη στο μπλοκ, ο Πέτκοβιτς και Σαφράνοβιτς. Σακόγλου πιέζει τον Πέτη και τρέχει το Γεωργίου. Αγγελόπουλος με μπλοκ που λειτουργήσε, Σαφράνοβιτς, Γκαράς και Σακόγλου out χωρίς μπλοκ. 17-13, πάει στράφη η ωραία άμυνα του Σαφράνοβιτς. Ανάσες ο Σαφράνοβιτς για να μπει ο Σωτηρίου. Πάλι υποδοχή ο Πέτη. Τζελάτης έξω. 24-16. Πέτκοβιτς, Τσαδίμας. Out το Πέτη, 25-16. Αγγελόπουλος και άλλο μπλοκ ο Γεωργίου, ο Πέτη. Πάλι Αγγελόπουλος για τον μπλοκάο 2-2. 17ο λάθος επίθεσης του Παμοχαϊκού. Πρώτη ζώνη, Γκρέιχαμ υποδοχή. Τζελάτης πήρε το μπλοκάουτ στον πόντο. Σμαραγδής, Αγγελόπουλος, βασικός αντί Μπατατζίμ. Τζελάτης, το μπλοκ τον περιμένει. Ο ΠΑΟΚ φτιάχνει πολύ γρήγορα διπλό μπλοκ στα άκρα. Πάλι Τζελάτης πάει σε πλασέ. Σαφράνοβιτς και Ντάντε out. Block out. Τζελάτης, Σαφράνοβιτς, το μπλοκ, ο Τσαδίμας στο πέρασμα του Πέτκοβιτς. Κοντραμπάλα με κακή πάσα για Τζελάτη. Γκαράς περιμένει, Σακόγλου οπλίζει. Δύσκολη επίθεση για την ισοφάριση. Πέτκοβιτς πρώτη ζώνη, έβγαλε ο Αγγελόπουλος. Και Πέτη, Ντάντε δύσκολη άμυνα. Ο Πέτκοβιτς, Σαφράνοβιτς, Τσαδίμας και πρώτος χρόνος out ο Γκρέιχαμ. Block out Σακόγλου, 18-17.
Καλύτερο σερβερ του Πανοχαϊκού είναι ο Πέτη. Ταλαιπωρεί το Σαφράνοβιτς. Επιλογή του Πέτκοβιτ. Ντάντε, άμυνα Πέτη. Κοντραμπάλα ισοφάρισης με Τζελάτη. Γκαράς, δύσκολη αντίδραση. Και Σαφράνοβιτς. Άμυνα Γεωργίου, πάσα Τσαδήμα. Τζελάτης μπλοκ μέσα. Η καλύτερη φάση του σετ. 19-17. Το μπλοκ λειτουργεί στον Ντάντε. Κοντραμπάλα για την ισοφάριση, η επιλογή του Γεωργίου είναι πάσα προς τα πίσω για τον Τζελάτη, δυσκολεύεται ο Σαφράνοβιτς, όλα 19. Τακουρίδης χάλασε την υποδοχή, Αγγελόπουλος γυρίζει, Τζελάτης πάει για το μπλοκάουτ, έβγαλε ο Σαφράνοβιτς και η επιλογή του Πέτκοβιτς είναι ο Ντάντε για πλασέ πανέξυπνο. Πέτκοβιτς, Αγγελόπουλος, ο Πέτη στο πόντο. Σαφράνοβιτς το τελειώνει. MVP. Βάζει σφραγίδα από την τελική γραμμή. Κορυφαίος του αγώνα.